πρώτοι δύο αναβάτες για το πρωτάθλημα Νοτιού Ελλάδος. Καλή επιτυχία, παιδιά. Η επόμενη αναβάτη είναι ο Βούλγαρης ο Δημήτρης, κόντρα σε ελαστικά, τρέπλανο, Worksbike, από τη Φίλμα, με το νούμερο 611. Και το 612 ο Πορτογάλης ο Παναγιώτης, κόντρα σε ελαστικά, μισελέ, τρέπλανο, από τη Φίλμα πάλι. Vale, vale, vale. Η επόμενη αναβάτη του ανεβαίνουν στην γάτα της εκκίνησης είναι το νούμερο 613, Σαβέλος Παναγιώτης, Φίλμα, και το 617 Κιονίδης Γιώργος, Ραφαγιάς Racing, Άρης. 701-702. Παρακαλώ να προσέχετε για την εκκίνηση. Οι επόμενοι αναβάτες είναι το νούμερο 621, Γρηγοριάδης Κωνσταντίνος, Motor Car Wash ο Φιλόπουλος, νέο κόσμος, από τη Λεμόρ, και το 622 Καρπούλης Ταξιάρχης, UFO Καρέ,